Γεια. Γεια σας. Γεια σας. Αυτές είναι πουτάνες. Μουά. Σαχλεχούδουνα! Ο Σίμας! Μάρθα θα σε κλάσω! Ο Σίμας είναι μούναρος μακριά όλες του! Με κοστάζει να παδίσω! Πιάνω! Είμαι έτοιμη! Είμαι έτοιμη. Θέλεις την κλενιά μου? Είμαι Αφού η κλενιά μου είναι έτοιμη, ναι, εδώ το σήμα. Αφού η κλενιά μου μας έδωσε. Έλα. Θες να βγάλουμε ένα τραγούδι για κλενιές? Ναι, πάμε, έλα. Κάτσε. Κλάσε κι εσύ! Έμαθες την beatbox εσύ! Είναι η κλανιά μου! Η κλανιά μας! Είναι η Μάρθα! Και της Σύλλας και της Μάρθας! Της Βαρβάρας! Η Βαρβάρας! Της Βαρβάρας είναι τζούκα! Είναι αλογοσκούφα! Τι φύγει, μωρή. Μωρή αλόγιες πως... Τι γκόγκο μωρή. Στουτουτάρα. Σορκίζομαι. Μίλησε. Έλα εδώ. Θα πούμε Πάρε. Ασέρα δεν θέλει. Δεν σε θέλει μωρή. Δεν τη θέλει και έγινε λεσβία. Με θέλει πολύ. Γι' αυτό και εμείς θα κλάσουμε όλοι. Δεν θέλει πάρα πολύ. Τώρα έγινε λεσβία, ρε. Για πάρτι του Σίμου, Κερατά. το ξέρω. Για πάρτι του Σίμου, γιατί ο Σίμος δεν τη θέλει. Αλλά εγώ είμαι δίπλα της. Μια μέρα θα ενωθούμε. Θα ενωθούν οι ομορφιές μας και ο Σίμος θα μας θέλει. Θα μας κλάσει. Αλλά έψαχνα την πύλια σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκλασα κιόλας. Wow. Άμα δείτε τα χείλη μου που είναι πρισμένα, δεν φταίω εγώ. Απλά χθες έκανα τρύπα. Διπλή κιόλας. Ναι, χθες έκλασα πάρα πολύ. Ναι, έκλανα ταυτόχρονα ενώ τρυπιόμουν. Τα λέμε darling. Darling. Και αν κλάσεις και εσύ θα δεις ότι είσαι και μισή μια μισή. Όλοι μας! Εσύ! Πάμε ένα τραγούδι τελευταίο. Έλα. Η κλανιά της Σύλλας. Η κλανιά της Βαρβάρας. Και η κλανιά της Μάρθας. Κάνω θαύματα. Να, γι' αυτό κλάσεις και εσύ και θα δεις. Χρώματα. Λαμπερά και μαγικά, μεταμορφώσου, φώτα γλίτερ μουσική, μάνα είναι η ζωή, μεταμορφώσου. Bye bye. Βασίλισσα της κλανιάς,